Γεια σου! Σου αρέσει να γελάς? Μήπως το γέλιο σου είναι μεταδοτικό? Είμαι η Αντίγονη Λουκά, εκπαιδεύτρια γιόκα γέλιου και φιναλίστ 2021, 2022 και 2023 στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Γέλιου, εκπροσωπώντας την Κύπρο και την Ελλάδα. Με πολύ μεγάλη χαρά θα ήθελα να σε προσκαλέσω να συμμετέχεις στο Πρωτάθλημα Κύπρου Ελλάδας που θα γίνει την Τετάρτη 22 Μαΐου στις 7 με 8 το βράδυ. Τώρα, πώς μπορείς να λάβεις συμμετοχή σε αυτό? Θα έχουμε 8 άτομα που θα επιλεγούν από την Κύπρο και 8 από την Ελλάδα και ο νικητής θα εκπροσωπήσει αντίστοιχα τις χώρες μας στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Γέλιου που θα γίνει το Σάββατο 1η Ιουνίου. Εκείνο που χρειάζεται είναι να στείλεις ένα μικρό βιντεάκι 30 δευτερολέπτων μέχρι 1 λεπτό, στο οποίο να μας χαρίσεις το πιο μεταδοτικό σου γέλιο. Πώς θα το καταφέρεις αυτά? Θα σου πω ένα tip τώρα και περισσότερα θα μπούμε στο βιωματικό εργαστήρι που θα γίνει τη Δευτέρα 20 Μαΐου στις 7. Εκεί θα πούμε διάφορα είδη γέλιου, τρόπους για το πώς μπορείς να γελάς και να είναι το γέλιο σου μεταδοτικό και να προκαλεί το γέλιο και στους γύρω σου. Πάμε να αρχίσουμε τώρα με το πρώτο tip, το οποίο είναι πριν αρχίσεις να γελάς, να χαμογελάσεις, να πάρεις βαθιά εισπνοή, χωρίς να ανασηκώσεις τους ώμους, βαθιά εισπνοή, να κρατήσεις για λίγα δευτερόλεπτα την αναπνοή σου και στη συνέχεια, καθώς εκπνέεις, θα αρχίσεις να γελάς. Θα μπορέσεις έτσι να γελάσεις με διάρκεια και αυτό έχει ωφέλη και για την υγεία και επίσης προκαλεί και στους άλλους το γέλιο. Το γέλιο σου χρειάζεται να είναι, όπως έχω ήδη αναφέρει, χαμόγελο και να χαμογελάνε και τα μάτια. Μπορείς να δεις τώρα αυτό το γέλιο και να το κάνεις μαζί μου. Πάρε βαθιά εισπνοή. Χαμόγελο. Θα χαρώ πολύ να σε δω και να ακούσω το πιο όμορφο μεταδοτικό σου γέλιο, το οποίο μπορείς να στείλεις στο inbox της σελίδας Laughter Yoga by Αντιγόνη Λουκά μέχρι τις 21 Μαΐου. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ και περιμένω να ακούσω το γέλιο σου.